Τα μηχανήματα πληρώνουν όταν δεν υπήρξε jackpot. Πάντα αναζητώ μηχανή που δεν έχει πληρώσει για κάμποσο χρόνο. Αυτές οι μηχανές ενδέχεται να πληρώσουν σύντομα. Αυτό δεν ισχύει. Οι μηχανές πόκερ δεν αρχίζουν ξαφνικά να πληρώνουν αν δεν έχουν πληρώσει μεγάλο ποσό και δεν σφίγγουν το ζωνάρι αν έχουν μόλις πληρώσει jackpot. Όπως κάθε άλλο τυχερό παιχνίδι, κάθε παιχνίδι σε μηχανή πόκερ είναι τυχαίο. Έχετε τις ίδιες πιθανότητες να νικήσετε ή να χάσετε στο προηγούμενο ή στο επόμενο παιχνίδι. Για παράδειγμα, αν πετάξετε ένα κέρμα στον αέρα, υπάρχει 50% πιθανότητα να έρθει είτε κορώνα είτε γράμματα. Για κάθε κέρμα που πετάτε στον αέρα, οι πιθανότητες να έρθει κορώνα ή γράμματα είναι η ίδια ασχέτως του τι συνέβη πριν ή τι θα συμβεί στη συνέχεια. Πετάξτε ένα κέρμα 100 φορές και καταγράψτε τα αποτελέσματα. Εξακριβώστε μετά από πόσες φορές ήρθε κορώνα 3 φορές στη σειρά. Έρχονται γράμματα την επόμενη φορά που πετάτε το κέρμα. Όχι απαραίτητος. Την επόμενη φορά μπορεί να έχετε την ίδια πιθανότητα να έρθει κορώνα ή γράμματα όπως και κάθε άλλη φορά. Οι νόμοι των πιθανότητων λένε ότι όσο περισσότερο πετάτε κέρμα, τόσο περισσότερο πλησιάζουν οι πιθανότητες στο μισό για κορώνα ή για γράμματα αντιστοίχως. Αλλά κάθε φορά υπάρχει ακριβώς η ίδια πιθανότητα να βγει κορώνα ή γράμματα. Και ακριβώς όπως δεν μπορείτε να περιμένετε να έρθει κορώνα κάθε δεύτερη φορά που πετάτε το κέρμα, έτσι και δεν μπορείτε να περιμένετε να σας επιστρέφετε το 85% των χρημάτων σας κάθε φορά που παίζετε. Υπάρχουν τρόποι να νικήσετε τις μηχανές πόκερ. Μπορείτε να κερδίσετε στις μηχανές πόκερ αν ξέρετε πώς. Δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα για να αυξήσετε τις πιθανότητες να κερδίσετε στις μηχανές πόκερ. Ούτε να αγγίξετε το μηχάνημα με ειδικό τρόπο. Ούτε να παίζετε πιο γρήγορα ή πιο αργά, ούτε να φοράτε φυλαχτά για να μην σας πιάσει το κακό μάτι. Όλα είναι θέμα τύχης. Είναι μηχάνημα. Δεν νοιάζεται. Δεν έχει σημασία αν είστε καλός πελάτης, δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα για να αλλάξετε τις πιθανότητες να πληρώσει μια μηχανή. Το μόνο πράγμα που μπορείτε να ελέγξετε είναι πόσα χρήματα στοιχηματίζετε, τον αριθμό των γραμμών που παίζετε και το χρονικό διάστημα που παρεμβάλλετε μεταξύ κάθε πατήματος των κουμπιών. Αν θέλετε να παίξετε στις μηχανές πόκερ, γιατί να μην ποντάρετε μικρά ποσά και να παίζετε αργά για να διαρκεί περισσότερο το παιχνίδι. Ή αν κερδίζετε, γιατί να μην πάρετε τα χρήματα και να φύγετε γνωρίζοντας ότι κερδίσατε αυτή τη φορά. Οι μηχανές πόκερ είναι ένας καλός τρόπος για να ξεφύγετε από τις έγνοιες σας. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι χαλαρώνουν όταν μπαίνουν στις μηχανές πόκερ. Ένας τρόπος να ξεφύγετε από τις έγνοιες σας. Παίζοντας τις μηχανές πόκερ μπορεί στην πραγματικότητα να αυξηθεί ο καρδιακός ρυθμός και η πίεση του αίματός σας και να αισθανθείτε περισσότερο άγχος. Μερικοί άνθρωποι λένε ότι είναι δύσκολο να επιστρέψουν στη φυσιολογική τους κατάσταση μετά από μια περίοδο παιχνιδιού στις μηχανές πόκερ και δυσκολεύονται στον ύπνο. Υπάρχουν φωτεινά χρώματα και δυνατά ηχητικά εφέ και η πιθανότητα να κερδίσετε χρήματα. Μπορεί να νιώσετε να έχετε ξεφύγει από τις στεναχώριες και να έχετε χαλαρώσει, αλλά το σώμα σας δεν είναι χαλαρωμένο. Μπορείτε να κάνετε περιουσία παίζοντας στις μηχανές πόκερ. Μπορείτε να βγάλετε πολλά λεφτά παίζοντας στις μηχανές πόκερ. Κερδίζονται πολλά χρήματα, αλλά όχι από τους παίχτες. Οι μηχανές πόκερ προορίζονταν για διασκέδαση, όχι για να βγάζετε χρήματα. Μακροπρόθεσμα, είναι σχεδόν αδύνατον να βγείτε κερδισμένος. Ας επιστρέψουμε στα μέσα κέρδη ενός παίχτη. Σύμφωνα με τον νόμο, το κέρδος του παίχτη πρέπει να είναι τουλάχιστον 85%, αλλά στο επιτοπλίστων είναι περίπου 90%. Επιστρέφονται 90 cents σε κάθε δολάριο που βάζετε στη μηχανή και αυτό είναι εντάξει. Έτσι δεν είναι? Έτσι δεν είναι? Όχι ακριβώς. Ακόμη και αν ήταν 99 cents και πάλι δεν θα επιστρέφονται όλα τα χρήματα που βάζετε στη μηχανή. Οτιδήποτε λιγότερο από 100% σημαίνει ότι χάσετε. Τα περισσότερα κέρδη του παίχτη επιστρέφονται ως μικροποσά επειδή οι πιθανότητες να βγουν ας πούμε 2 όμοια σύμβολα είναι μεγαλύτερες από ότι για 5 όμοια σύμβολα. Τα jackpot αποτελούν λιγότερο από το 1% των πληρωμών. Οι μηχανές πόκερ είναι απλώς μηχανές, στην καλύτερη περίπτωση προορίζονται για διασκέδαση. Αν πιστεύετε ότι μπορείτε να βγάλετε χρήματα από αυτές ή ότι μπορείτε να τις ελέγξετε, αυτό λοιπόν είναι σαν να διαλέγετε τα άλογα στις υποδρομίες με βάση τα χρώματα. Αυτό είναι απλώς λάθος. Αν αντί να ξεφεύγετε από τις έγνοιες σας, αυξάνετε τις έγνοιες σας παίζοντας τις μηχανές πόκερ και αυτό σας οδηγεί σε χρέος, τηλεφωνήστε στη γραμμή βοήθειας τζογαδόρων Gambling Help στο 1800-858-858. Παρέχετε βοήθεια από τηλεφώνου, πρόσωπο με πρόσωπο και μέσω διαδικτύου. Η γραμμή βοήθειας τζογαδόρων είναι δωρεάν και αποτελεσματική. Ή μπορεί να προτιμάτε να μιλήσετε στο γιατρό σας, στον ιερέα σας ή στην οικογένειά σας. Μιλήστε οπωσδήποτε σε κάποιον, όποιος και είναι αυτός.